Μια πόλη 105 μιλίων με καθρέφτες στην έρημο, 9 εκατομμύρια κάτοικοι σε 2 ουρανοξύστες πάνω από την άμμο. Χωρίς αυτοκίνητα, δρόμους ή ρύπανση. Το κόστος εκτοξεύτηκε, τα σχέδια συρρικνώθηκαν αθόρυβα και το έργο ίσως στεγάσει μόνο ένα κλάσμα αυτών. Το αποκαλούν η γραμμή, αλλά θα μπορούσε να είναι η πιο ακριβή ψευδαίσθηση του 21ου αιώνα. Υποσχέθηκαν μετακόμιση έως το 2025, αλλά το πρόβλημα δεν ήταν η φιλοδοξία, ήταν όλα τα άλλα. Η έρημος αντιστέκεται και ίσως να κερδίζει. Σε αντίθεση με προηγούμενα οραματικά έργα, αυτό φαινόταν σοβαρό, με τη Σαουδική Αραβία να παρουσιάζεται ως παγκόσμιος ηγέτης στην καινοτομία. Η γραμμή σχεδιάστηκε για 9 εκατομμύρια άτομα, πληθυσμό μεγαλύτερο από το Σικάγο, σε μικρότερη έκταση από το Μανχάταν. Τα αρχικά σχέδια περιλάμβαναν ρομποτική κατασκευή, παραδόσεις με drones και τεχνητή νοημοσύνη για πρόβλεψη προγράμματος. Όμως οι ειδικοί εντόπισαν σύντομα προβλήματα. Για να διασχίσεις από άκρη σ' άκρη σε 20 λεπτά, τα τρένα πρέπει να κινούνται με ταχύτητα άνω των 300 μιλίων την ώρα. Με στάσεις και πλήθη, η συμφόρηση είναι αναπόφευκτη. Τα ασανσέρ ήταν πρόβλημα, μεταφέροντας 9 εκατομμύρια ανθρώπους πάνω κάτω. Οι γιγάντιοι ουρανοξύστες θα προκαλούσαν τριανταλέτες αναμονές, κάνοντας το φουτουριστικό όραμα οργανωτικό εφιάλτη. Και αυτό δεν είναι το μόνο πρόβλημα. Το κτίριο θα αντιμετώπιζε συνεχώς τη φύση, με τους ισχυρούς ανέμους να το ταρακουνούν. Η ζέστη της ερήμου, ως 49 βαθμοί Κελσίου, μπορεί να παραμορφώσει ή να ραγίσει τις καθρέφτινες επιφάνειες. Υπάρχουν και οι αμμοθίελες. Θα μπορούσαν να χαράξουν την επιφάνεια απενεργοποιώντας τα ηλιακά πάνελ. Και αυτό πριν καν φτάσουμε στα πουλιά. Εκατομμύρια μεταναστεύουν μέσω της περιοχής κάθε χρόνο. Ένας γιγαντιαίος γυάλινος τείχος θα μπορούσε να σκοτώσει πάνω από 2 εκατομμύρια ανά σεζόν. Και ο σχεδιασμός του κρεμαστού ουρανοξύστη ήταν επίσης πρόβλημα. Η άντληση αποβλήτων και νερού σε τέτοιο ύψος θα απαιτούσε ενέργεια όσο ένα ολόκληρο εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας. Οι ειδικοί προειδοποιούν ότι η ευθεία γραμμή είναι το χειρότερο σχήμα για πόλη. Πρώιμες μελέτες έδειξαν ότι η ψήξη της πόλης θα χρειαζόταν διπλάσια ενέργεια από της Νέας Υόρκης. Υπήρχε ευκαιρία να αλλάξουν τα σχέδια, να κάνουν τη γραμμή πιο κοντή ή πιο φαρδιά. Επέμειναν στο όραμά τους, κάνοντας τα ίδια λάθη όπως και σε άλλα έργα. Το θέρετρο της Ερυθράς Θάλασσας, που ξεκίνησε το 2017 με υποσχέσεις βιωσιμότητας, κατέστρεψε τελικά τους υφάλους που θα προστάτευε. Η γραμμή αντιμετώπισε ακόμη μεγαλύτερες δυσκολίες, αφού στηριζόταν σε ανύπαρτη τεχνολογία. Αν σας αρέσουν τέτοιες αναλύσεις, κάντε εγγραφή. Ελπίζω το έργο αυτό να πετύχει, σε αντίθεση με τη γραμμή που είχε αρκετά ελαττώματα για να προκαλεί αμφιβολίες. Η κατασκευή άρχισε το 2022 και τότε προέκυψαν σοβαρά προβλήματα. Οι δορυφορικές εικόνες έδειξαν τεράστια χαρακόμματα και τόσο χώμα που αρκεί για να χτιστεί το Empire State Building χιλιάδες φορές. Τα σχέδια περιλάμβαναν πλωτές αποβάθρες, κάθετες φάρμες και ρομποτικούς δεινόσαυρους. Και ο ντόρος προσέλκυσε κορυφαίες τεχνικές εταιρείες. Αλλά μόλις έφτασαν στο εργοτάξιο, ανακάλυψαν ότι η άμμος ήταν ασταθής, διπλασιάζοντας τον χρόνο κατασκευής, ενώ η παροχή νερού και ρεύματος στην πόλη αύξησε το κόστος κατά 50%. Στη συνέχεια, εμφανίστηκαν τεχνολογικά προβλήματα. Τα αυτόνομα λεωφορεία για 9 εκατομμύρια άτομα απέτυχαν στις δοκιμές. Οι υπερσύγχρονες φάρμες ήταν άχρηστες λόγω έλλειψης φωτός και δεν ήταν η πρώτη καταστροφή. Θυμάστε το αξίας δισεκατομμυρίων Live Golf ή το σκάνδαλο WeWork? Η γραμμή ήταν ένα παρόμοιο στοίχημα υψηλού ρίσκου, εξαρτώμενο από τεχνολογίες που ίσως να μην υλοποιηθούν ποτέ, ενώ ταυτόχρονα σπαταλούσε τεράστιες ποσότητες χρόνου και ενέργειας. Τα τρένα που ήθελαν να χρησιμοποιήσουν βασίζονταν σε μια εταιρεία που έκλεισε. Ακόμα και τα υπολογιστικά μοντέλα έδειχναν ότι οι σταθμοί θα ήταν τόσο γεμάτοι που δεν θα μπορούσαν να μετακινηθούν οι άνθρωποι. Οι εσωτερικές φάρμες αντιμετώπισαν προβλήματα υγρασίας, περιορίζοντας την παραγωγή τροφής. Παρά τα δισεκατομμύρια που επένδυσε η Σαουδική Αραβία στην έρευνα, το κόστος αυξανόταν συνεχώς. Κάθε λύση, από τείχους καθρέφτες για ηλιακή ενέργεια ως αφαλάτωση με τεχνητή νοημοσύνη, έφερε περισσότερη ρύπανση από όση αντιμετώπιζε. Τα εργοστάσια νερού στην Ερυθρά Θάλασσα απείλησαν ψάρια και κοράλια, ενώ οι σωλήνες σπαταλούσαν ενέργεια και τα αλμυρά απόβλητα κατέστρεφαν τη θαλάσσια ζωή. Κάθε οικολογική υπόσχεση αύξανε το κόστος και προξενούσε περισσότερες ζημιές, παρότι ισχυρίζονταν πως θα προστάτευαν την τοπική άγρια ζωή. Το τείχος διακόπτει τις μεταναστευτικές διαδρομές ζώων, όπως ο αραβικός όριξ, απειλώντας σπάνιους πληθυσμούς. Ακόμα και οι γέφυρες για την άγρια ζωή ήταν προβληματικές, αφού πολλά ζώα δεν θα περνούσαν κάτι τόσο αφύσικο. Οι αναφορές του 2023, αντί να αποδείξουν τη βιωσιμότητα, έδειξαν το αντίθετο.
Η γραμμή δεν είναι το μόνο προειδοποιητικό σημάδι. Το Τρογκένα, χιονοδρομικό στην έρημο, απαιτούσε τόσο νερό που η κοντινή βλάστηση πέθαινε, ενώ η κατανάλωση ρεύματος έφτανε αυτή εκατομμυρίων σπιτιών. Η Σαουδική Αραβία προωθεί συχνά αυτές τις οικολογικές αφηγήσεις για να λάβει διεθνείς επένους. Το πράσινο ξέπιουμα είναι βραχυπρόθεσμο, αλλά έχει μακροπρόθεσμες συνέπειες. Και πλέον το έργο αυτό αποτελεί βάρος για όλους τους εμπλεκόμενους. Υπάρχει και το σοβαρό ανθρώπινο κόστος, σύμφωνα με πολλές αναφορές. Περίπου 20.000 μέλη της φυλής Χουαϊτάτ εκδιώχθηκαν από τα σπίτια τους για το έργο. Όταν οι κάτοικοι διαμαρτυρήθηκαν, η απάντηση ήταν άμεση και βίαιη. Πυροβολισμοί, βαριές ποινές φυλάκισης και αναφορές για θανατικές ποινές, σύμφωνα με επικριτές. Η Σαουδική Αραβία έχει κάνει μετακινήσεις σε μεγαλύτερη κλίμακα από τις γειτονικές χώρες και μετέφερε 100.000 εργάτες από το εξωτερικό. Αναφορές υποστηρίζουν ότι τουλάχιστον 21.000 εργάτες πέθαναν σε μεγάλα έργα στη Σαουδική Αραβία από το 2016, αν και τα ακριβή νούμερα αμφισβητούνται. Ως το 2024, οι καταγγελίες για κακομεταχείριση αυξήθηκαν σημαντικά, με την έκταση του φαινομένου να είναι πρωτοφανή σε σχέση με άλλα έργα. Οι αρχές δηλώνουν πως οι θάνατοι είναι ατυχήματα, όμως οργανώσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων αμφισβητούν. Τι συμβαίνει όμως με τα οικονομικά? Εδώ είναι που το μεγάλο όραμα συνάντησε την πραγματικότητα. Τα οικονομικά προβλήματα ήταν εμφανή από την αρχή, δείχνοντας ότι η γραμμή ίσως να ήταν οικονομικά αδύνατη μέχρι το 2024, όπως αποκάλυψαν οι αναφορές. Τεράστιες απώλειες. Οι συνολικές εκτιμήσεις κόστους εκτοξεύτηκαν από $500 δισεκατομμύρια σε $1,5 τρισεκατομμύριο, με $100 δισεκατομμύρια να δαπανώνται μόνο για τη μετακίνηση χώματος. Ως το 2025, οι δαπάνες είχαν τριπλασιαστεί, ξεπερνώντας κάθε αντίστοιχο προϋπολογισμό παγκοσμίως. Το κύριο ταμείο πλούτου της χώρας δαπάνησε $45 δισεκατομμύρια σε πρώιμα συμβόλαια, αλλά δεν ήταν αρκετά. Η Σαουδική Αραβία στηρίζεται σε υψηλές τιμές πετρελαίου για τη χρηματοδότηση έργων, όμως η πτώση τους αφαιρεί περίπου $100 δισεκατομμύρια ετησίως από τον προϋπολογισμό. Με αυξημένη παραγωγή πετρελαίου αλλού και μειωμένη ζήτηση, η χρηματοδότηση της γραμμής μειώνεται. Ορισμένες κατασκευές έχουν σταματήσει, αφήνοντας τεράστιες τάφρους στην έρημο, ενώ μεγάλες εταιρείες αποχωρούν αμφιβάλλοντας για την ολοκλήρωση του έργου. Αυτή η οικονομική πίεση έχει προκαλέσει μια ευρύτερη οικονομική κρίση. Η Σαουδική Αραβία πάντα χρησιμοποιούσε έργα με τεράστιο προϋπολογισμό για να προσελκύσει διεθνείς επενδυτές. Πάντα εμφανίζεται ένα νέο μεγάλο έργο που αποσπά πόρους από το ΝΕΟΜ, καθιστώντας την ολοκλήρωσή του σχεδόν αδύνατη. Ο ενθουσιασμός κορυφώθηκε το 2021, αλλά ως το 2024 βρισκόταν σε ελεύθερη πτώση. Με πάνω από 10 τεράστια έργα ταυτόχρονα, 50 μεγάλες καθυστερήσεις και δισεκατομμύρια χρέη, ήταν μη βιώσιμο. Η Σαουδική Αραβία επαναπροσδιορίζει ή συγχωνεύει έργα για να κρύψει τις προκλήσεις. Όταν άλλαξε η αγορά, το έργο σταμάτησε. Η μείωση των εσόδων σταματούσε τις κατασκευές. Οι αξιωματούχοι δηλώνουν ότι όλα πάνε καλά, αλλά οι προϋπολογισμοί κόβονται αθόρυβα. Κορυφαία στελέχη απολύθηκαν και τα σχέδια περιορίστηκαν. Αυτό που ήταν για εκατομμύρια, τώρα αφορά μερικές εκατοντάδες χιλιάδες. Οι προσπάθειες επικεντρώνονται στην κατασκευή σταδίου για το παγκόσμιο κύπελο, ενώ το ΝΕΟΜ επαναπροσδιορίζεται ως βιομηχανική ζώνη για παραμονή εργαζομένων. Οι αξιωματούχοι λένε αόριστα στρατηγικές προσαρμογές για να κρύψουν την αλήθεια, δείχνοντας ένα ευρύτερο μοτίβο. Η χώρα αποφεύγει τα προβλήματα, κάνει αθόρυβα περικοπές, αλλά διατηρώντας εικόνα προόδου. Από το 2026, η Σαουδική Αραβία βλέπει τον πλούτο της να μειώνεται και στηρίζεται σε μεγάλα δάνεια για να καλύψει τα πανηρά λάθη, ενώ οι γειτονικές χώρες έχουν πιο σταθερές οικονομίες. Τα όνειρα πεθαίνουν χωρίς χρηματοδότηση. Η Σαουδική Αραβία προσπαθεί να διαφυλάξει την κληρονομιά της και αναζητά νέες ιδέες για δημοσιότητα. Το ΝΕΟΜ μετατράπηκε σε καταστροφή $3 εκατομμυρίων, καταστρέφοντας το φουτουριστικό του όραμα. Η κατάσταση χειροτέρεψε μετά το 2024. Η ταχύτητα της κατάρρευσης ήταν σοκαριστική. Προβλήματα φυσικής που είχαν εντοπιστεί χρόνια νωρίτερα επιβεβαιώθηκαν. Τα συστήματα ανελκυστήρων και οι προσομοιώσεις τρένων έδειξαν ότι η πόλη των 5 λεπτών ήταν αδύνατη. Ο γραμμικός σχεδιασμός αύξησε το κόστος κατά 40%, ενώ οι άνεμοι της ερήμου και η ζέστη επηρέασαν σημαντικά. Οι τεχνολογικές φιλοδοξίες αμφισβητήθηκαν. Οι σιδηροτροχές λύγιζαν από τη ζέστη. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν διαχειριζόταν τις αμοθύελλες. Και 10 δισεκατομμύρια σε έρευνα δεν απέδωσαν σχεδόν τίποτα.
Η απόφαση ήταν να στραφούν στα κέντρα δεδομένων, που ήταν φτηνότερα και ευκολότερα από μια φουτουριστική πόλη. Αυτό σηματοδότησε την αρχή της υποχώρησης του ΝΕΟΜ. Το 2025 αυξήθηκε το ανθρώπινο κόστος με συνεχιζόμενους θανάτους εργατών και μαζικές απεργίες για απλήρωτους μισθούς. Η Σαουδική Αραβία προσαρμοζόταν, αλλά το όνειρο χανόταν και με κάθε αναθεώρηση η φιλόδοξη πόλη συρρικνωνόταν μένοντας με γυμνές κατασκευές στην έρημο. Οι πύργοι έχουν καταληφθεί, ενώ οι γυάλινες προσώψεις μεσαίου ύψους είναι ραγισμένες και καλυμμένες με σκόνη. Η αποτυχία δεν ήταν ξαφνική. Προέκυψε μετά από χρόνια υπερβολικά φιλόδοξων χρονοδιαγραμμάτων. Οι ελλείψεις προϋπολογισμού και η αποσπασμένη ηγεσία μετέτρεψαν το έργο σε νεκροταφείο, καθώς το ενδιαφέρον στράφηκε αλλού. Η Σαουδική Αραβία βρίσκεται τώρα με χρέη δισεκατομμυρίων, προσπαθώντας απεγνωσμένα να εξασφαλίσει διεθνή δάνεια, ενώ ταυτόχρονα περικόπτει εγχώριες επιδοτήσεις για να καλύψει τα κενά. Για να διατηρούνται καθαροί οι καθρέφτες και να λειτουργούν οι υπολογιστές, θα κόστιζε $5 δισεκατομμύρια το χρόνο, λόγω ειδικών συνεργείων καθαρισμού και επισκευών από τη σκόνη. Η χώρα αιμορραγούσε οικονομικά για τη διατήρησή του, καθώς η εμπιστοσύνη των επενδυτών χάθηκε ξαφνικά. Η γραμμή υποσχόταν διαμονή μέχρι το 2025, με πολυτελή διαμερίσματα και μεταφορές χωρίς εκπομπές άνθρακα. Ένα χρόνο μετά, το έργο σταμάτησε, αφήνοντας τη Σαουδική Αραβία με δισεκατομμύρια χρέη και κακή φήμη. Το πράσινο όνειρο εξαφανίστηκε. Αντικαταστάθηκε από άγονες εκτάσεις, εκεί όπου υποτίθεται ότι θα άνθιζαν κάθετη κήπη. Τώρα λένε τα απομεινάρια πράσινα κέντρα για τα προσχήματα, με συμβολικά ηλιακά πάρκα στα περίχωρα για να δείξουν περιβαλλοντική πρόοδο. Η γραμμή προσφέρει σκληρό μάθημα. Δεν είναι μόνο τολμηρή ιδέα, αλλά και αλυσίδα εξαρτήσεων. Έχτισε μια πόλη τόσο προχωρημένη που τα υλικά και οι εργάτες δεν μπορούσαν να ανταπεξέλθουν. Αυτό δείχνει ότι και το πιο τολμηρό όραμα αποτυγχάνει όταν τα μέρη του δεν ευθυγραμμίζονται, ανεξάρτητα από τον προϋπολογισμό. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σήμερα. Ελπίζω να απολαύσατε το βίντεο και αν θέλετε να δείτε περισσότερα βίντεο σαν αυτό, παρακαλώ κάντε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις. Πραγματικά κάνει διαφορά. Ευχαριστώ και πάλι και θα τα πούμε την επόμενη φορά στο MapHack.